Γεια σας, είμαι ο Νίκος Ταγαρούγιας και σήμερα πρόκειται να σας δείξω άλλο ένα κόλπο με αρχαία φυσικά. Τι άλλο? Για να δούμε. Εδώ. Βλέπουμε την τράπουλα, εδώ βλέπετε ότι είναι ανακατημένη φυσικά. Να κόψουμε και λίγο τώρα. Τελειώσει η μουσική. Δεν ανακατεύουμε. Κάνουμε έτσι. Επειδή τώρα δεν έχω θεατή πρόσκαιρο, να κάνω και τον άλλο νομοστρόβιλο. Θα κάνω εγώ έτσι. Το ανακατεύουμε. Μου φύγαν. Περίμενε γιαγιά. Εδώ. Και τώρα. Υπάρχουν 4 τρόποι να βγουν τα φύλλα. Ο ένας είναι μαύρο-μαύρο. Δηλαδή ίδιο. Ο άλλος είναι κόκκινο-κόκκινο. Ο άλλος είναι μαύρο-κόκκινο. Και ο άλλος κόκκινο-μαύρο. Λοιπόν. Σταύρο, μπορείς να μου κάνεις μια χάρη? Πιάνω σύρματα. Το κωδικό. Ποιο απ' όλα? Δεν το θυμάμαι. Άμα θέλετε να πιάνετε, πηγαίνετε στο μπαρ. Εκεί είναι. Ωραία. Και ο άλλος τρόπος είναι κόκκινο-μαύρο, μαύρο-κόκκινο. Λοιπόν, Σταύρο, μπορείς να μου κάνεις μια χάρη? Κάθε φορά που θα βγαίνει κόκκινο-κόκκινο ή μαύρο-μαύρο, δηλαδή το ίδιο χρώμα, θα σου δίνω 1 ευρώ. Και κάθε φορά που θα τυχαίνει το αντίθετο, δηλαδή μαύρο-κόκκινο, κόκκινο-μαύρο, θα μου δίνεις εσύ 20 λεπτά, εντάξει? Εντάξει, λίγο τώρα να τα συστήσω. Δεν τα έχω. Σιγά μου τα δώσω. Εδώ, για να δούμε. 20, 40. Πόσα λεφτά θα πάρει τώρα? Όχι, εγώ θα πάρει. Νομίζεις? Αφού δεν είναι κόκκινο-κόκκινο ή μαύρο-μαύρο. Βέβαια αυτό δεν με συμφέρει 20-20, αλλά δεν πειράζει. Ψαγμένα τα έχεις ρε εσύ και... Άσε. Όλα έτσι βγαίνουν. Όταν ανακάτεψα κιόλας, με είδατε? Δεν σε είδα. Τώρα να σας δείξω πώς γίνεται το κόλπο. Δηλαδή είναι πολύ καλό. Πρέπει να φτιάξουμε τα φύλλα ώστε να είναι κόκκινο-μαύρο, μαύρο, κόκκινο-μαύρο, κόκκινο-μαύρο, κόκκινο-μαύρο. Τώρα εδώ τα φτιάχνουμε. Κόκκινο-μαύρο, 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 κόκκινο-μαύρο. Μας τελείωσαν το μαύρο, έχουμε μόνο κόκκινο. Κόκκινο, μαύρο, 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 κόκκινο, μαύρο. Και τέλος θα φτιάξουμε. Ρε, έπρεπε να φτιάξεις 2 βίντεο. Το ένα με το κόλπο και το άλλο με tutorial. Δεν πειράζει. Να δείχνεις και link και καλά. Και εδώ όπως του δείχνετε, εδώ, Tutorial ακούγεται καλύτερα. άμα είναι μαύρο φύλλο κάτω πρέπει να κόψετε σε ένα κόκκινο, ενώ άμα είναι κόκκινο πάνω πρέπει να κόψετε σε ένα μαύρο. Και τα κάνετε έτσι και κάνετε τους δύο νομοστρόβιλους. Ζήτατε από έναν γύρο σας. Το δεύτερο. Ζήτατε από έναν γύρο σας με τα ενώσεις. Τα καλά στα βρασιά τώρα δεν πολύ. Τα ενώνει αυτά. Δηλαδή όπως και να ανακατευτούν θα είναι πάντα τα ίδια. Να, τα κάνουμε και έτσι. Θα είναι πάντα. Μπορεί να βγει και κανένα μαύρο ή κόκκινο, αλλά δεν μας πειράζει. Θα χάσετε 1 ευρώ. Δεν πειράζει, εμείς παίρνουμε πιο πολλά. Τώρα του λέτε την ιστορία. Ότι κάθε φορά που είναι τέτοιο, που είναι κόκκινο ή μαύρο, θα δίνετε, ξέρω εγώ, 50 λεπτά. Και κάθε φορά που είναι μαύρο-κόκκινο ή κόκκινο-μαύρο, θα σας δίνει εκείνος 20 λεπτά. Ή ό,τι τιμή θέλετε, ξέρω εγώ. Αλλά μπορεί και καμιά φορά να μην πετύχει το κόλπο, ας πούμε να βγει και κανένα κόκκινο, μαύρο. Οπότε μην ποντάρετε πάρα πολλά γιατί μπορεί να χάσετε. 4. Ναι, το ξέρει, το παίζει έξω. Τώρα.
Για το 31. Όπως βλέπετε τώρα, Τι να βρω. σχεδόν όλα μπορούν να βγουν κόκκινο, μαύρο, μαύρο, κόκκινο. Οπότε εσείς θα κερδίσετε πιο πολλά λεφτά. Γι' αυτό έχουν φτιάξει και τα κόλπα που είναι προσχεδιασμένα. Καλή σας όρεξη. Μπορώ να σας κάνω 31. Το ξέρει αυτός. Δεν μπορώ. Εδώ. Πόσο κάνει 11 και 10. Περίμενε, θα ήταν πίσω. Το είπες. Άσε. Το είπες. Τι άσε. Να, εδώ βγήκε μια φορά κόκκινο, κόκκινο. Θα βγει και εδώ ένα μαύρο, μαύρο. Δεν μας πειράζει αυτό, γιατί έτσι και εμείς έχουμε κερδίσει τα πιο πολλά. Αυτό ήταν το κόλπο μας για σήμερα. Γεια σας.